Λοιπόν, θέλω ρύζι... Ήρεμα! Ήρεμα! Άσε κάτω τη σοκολάτα! Άσε κάτω τη σοκολάτα! Άσε κάτω το... Αν δεν ηρεμήσεις, δεν σε ξαναπαίρνω μαζί μου! Τελείωσε! Τελείωσε! Τι είπαμε, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, τι είπαμε? Τι είπαμε από το σπίτι? Τι είπαμε από το σπίτι? Εδώ να σε βλέπω! Μην απομακρύνεσαι! Όχι, γαριδάκια δεν θα πάρεις. Έχουμε ένα σωρό στο σπίτι. Έλεος πια. Τι είναι αυτά? Σοκολάτες? Ναι, χτυπήστε τες κι αυτές, άντε. Άντε. Για πουθενά δεν είσαι. Δεν σε ξαναπαίρνω μαζί μου. Υπόλοιπους μήνες του συμβολέου σου. Αυτό σημαίνει σιγουριά προτέρια και για την επιχείρησή σου. Μάθε περισσότερα στο